από την πρώτη μας εκπομπή φέτος, νομίζω, στην πρώτη εκπομπή το δείξαμε, από τότε θέλω να ξαναδώ εκείνο το βίντεο που μας είχε στείλει ο φίλος μας ο Σεραίος. Ο Σεραίος μέσα από την Ολομέλεια της Βουλής. Ο Άκης, νομίζω. Ο Σεραίος, ο οποίος μπήκε, που ήταν το όνειρό του να μπει στη Βουλή και μπήκε τελικά στη Βουλή. Δεν ξέρω, νομίζω ότι η πιο ωραία αντιμετώπιση για όλα τα μέτρα που ψηφίστηκαν και για την ψήφιση του προϋπολογισμού και όλα αυτά. Για όσα ακούγονται και για όσα ακούγονται, είναι πραγματικά ο τρόπος με τον οποίο συμμετείχε ο Άκης μέσα στη συνεδρίαση της Βουλής. Εκφράζει την πίστη μας ότι με δικές μας πρωτοβουλίες, κινήσεις, δημιουργικότητα, δυναμικότητα μπορούμε να αλλάξουμε τα πράγματα. Ωραίος ρε φίλε. Να το σωστός ρε. Είσαι ωραίος. Καλά τα πες. Ωραίος ρε φίλε, ωραίος. Ωραία, μας έβαλες και τίποτα.